Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από την αίθουσα Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία στη Λευκοσία. Και είμαστε εδώ όπου θα μεταδώσουμε σε άλλη μια ζωντανή μετάδοση της Sita Vision τον αγώνα ανάμεσα στην Inter College Έθα και τον Pizza Express Απόλλωνα. Το δεύτερο παιχνίδι για την ημιτελική φάση των play-off του πρωταθλήματος ο Παπανδρών πρώτης κατηγορίας, με την Inter College Έθα να έχει ήδη κάνει το 1-0 στο παιχνίδι που έγινε στη Λεμεσό και να ψάχνει σήμερα την δεύτερη από τις τρεις νίκες που απαιτούνται. Για τον Απόλλωνα το σημερινό παιχνίδι είναι κρίσιμο, ίσως το πιο κρίσιμο της σεζόν, πάντα μέχρι το επόμενο. Η ομάδα της Λεμεσού ψάχνει σήμερα την νίκη που θα φέρει τη σειρά ξανά στο 1-1 και βεβαίως θα της ξαναδώσει το πλεονέκτημα έδρας. Ο Απόλλωνας πάλεψε σε όλη τη σεζόν για αυτό το πλεονέκτημα έδρας τουλάχιστον στην ημιτελική φάση και το έχασε μέσα σε ένα παιχνίδι από την Inter College Έθα, η οποία ήταν στην τρίτη θέση της κανονικής περίοδου, δεύτερος ο Απόλλωνας, και όμως η Έθα κέρδισε με 72-64 την περασμένη Παρασκευή μέσα στη Λεμεσό, έκανε το 1-0 και έχει αυτή τώρα το προβάδισμα έδρας και βέβαια τον πρώτο λόγο για να περάσει αυτή στην τελική φάση. Οι τρεις νίκες όμως που απαιτούνται προϋποθέτουν ότι αυτή η σειρά μπορεί να πάει ακόμα πολύ μακριά. Ο Απόλλωνας είναι πάρα πολύ δυνατός και περιμένουμε να δούμε ακόμα πιο δυνατά παιχνίδια ξεκινώντας από το απόψινό. Καλησπέρα και στον Λάζαρο τον Παπαδημητρίου, ο οποίος είναι εδώ δίπλα μου. Και Λάζαρε, θα ήθελα το δικό σου πρώτο σχόλιο για το παιχνίδι που αναμένεις απόψε να δούμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αγαπητέ συνάδελφε Μάριε, αγαπητέ συνάδελφε Νάση, φίλοι, καλησπέρα σας. Τρίτη και 13 απόψε. Ναι. Γουρλίτικη για πολλούς, ουρσούζικη για άλλους. Ο Απόλλωνας έχασε το αίτητο του πρώτο από την Έθα Εγκόμη στην περασμένη Παρασκευή, το οποίο ο Απόλλωνας ήταν αίτητος μέσα στην έδρα του. Κέρδισε μέχρι και τον Κεραυνό με 89-85 στην τελευταία αγωνιστική για να κρατήσει αυτό το πλεονέκτημα. Ένα παιχνίδι το οποίο μέχρι 1 λεπτό και 27 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος ήταν ισόπαλο 64-64. Συνολικά η ομάδα της ΕΘΑ έκανε αυτό το τέταρτο δεκάλεπτο ένα 14-23 και κέρδισε με 8 πόντους. Εκεί που έχανε έναν πόντο στο τρίτο δεκάλεπτο κέρδισε. Εδώ οι τρεις διαιτητές. Στο κέντρο ο Τάσος ο Μάνος, στα αριστερά μας βλέπει ο Χαράλαμπος ο Σάντος και στα δεξιά ο Πέτρος ο Χριστοφίδης, κομισάριος ο Ανδρέας ο Μάρκο. Είναι ένα παιχνίδι για τον Απόλλωνα. Εγώ θα το χαρακτηρίσω χωρίς επιστροφή. Υπό ποιαν έννοια? Εάν γίνει το 2-0, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κερδίσεις τρία συνεχόμενα παιχνίδια. Μία Έθα, η οποία το έκανε η Έθα τα τρία συνεχόμενα παιχνίδια. Ένα στο πρωτάθλημα, ένα στο κύπελλο, ένα στα play-off. Μάλιστα. Θα δούμε τι θα γίνει. Αναμένουμε πάντως ένα δυνατό παιχνίδι όπως αυτό που έγινε και στη Λεμεσό. Δεν υπάρχουν πολλές διαφορές ανάμεσα στις δύο ομάδες και περιμένουμε πως όντως θα πάει αυτό το παιχνίδι μέχρι το τέλος. Για την ώρα, φίλες και φίλοι, κάναμε την εισαγωγή. Όταν επιστρέψουμε θα καλησπερίσουμε και τον Νάσιο τον Ορεινό και θα μιλήσουμε και με αυτόν. Θα πάμε σε ένα διάλειμμα και θα επιστρέψουμε και με ρεπορτάζ.
Ορίστε. Παρακαλώ, κύριε Σκηνοθέτα. Ακούτε με τον... Αλλά ποιος δεν με ακούει φαίνεται. Εγώ μιλώ του συνέχεια. Με ακούει κανένας. Έχει κανένα που με ακούει. Αλλό. Έχει πρόβλημα τίποτα ήχος, κανένα ακουστικό τίποτα. Εγώ μιλώ συνέχεια και δεν με ακούει κανείς. Δεν με απαντά κανείς. Όχι. Τώρα ακούω σας. Εσείς ακούετε με. Ήταν μου κλείετε, τα βαώνετε και μιλούμε μόνοι μας από τους μπελούς. Λοιπόν, σε πόση ώρα έρχομαστε πίσω. Εμένα να ακούμε. Εγώ ακούω. Τον Μάριο να ακούετε τον που μιλά τώρα. Ναι. Ναι. 1:40 για να πάμε στον αέρα. Και πόση ώρα θέλετε τα ρεπορτάζ. Θέλει 8:35. Έχει τίποτε άλλο διάλειμμα ξανά. Έχει. Άρα πάμε αέρα. Άρα ο Μάριος θα πιάει να μιλήσουν. Καλό ποιος να μιλήσει με τους κοιό να πάει περίπου 4 λεπτά, 4,5 λεπτά. Εντάξει. Εντάξει. Οκ. Κυρίες και κύριοι, και πάλι μαζί από τον Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία, θα δώσω γρήγορα τον λόγο στον συνάδελφο τον Μάριο τον Χατζησιλή που έχει κοντά του τον βοηθό προπονητή της ΕΘΑ Έγκομης, τον Χριστόφορο τον Λιβαδιώτη. Μέσα από το παρκέ Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία, εδώ με τον Χριστόφορο τον Λιβαδιώτη. Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα. Η ΕΘΑ απέδειξε την Παρασκευή ότι όση δουλειά και αν κάνει στην κανονική περίοδο, τα play-off τελικά είναι όλα τα λεφτά. Σίγουρα, εντάξει, νομίζω αυτό το μάθημα το πήραμε από πριν να ξεκινούμε να πρωταγωνιστούμε. Δηλαδή, αν δούμε τα τελευταία 5-6 χρόνια, νομίζω ποτέ δεν το πήρε η ομάδα που τερμάτισε πρώτη στη regular season. Σημασία αν έχει σε τι κατάσταση θα βρεθεί στα playoffs και όχι στη regular season, γιατί όλα ξεκινούν από το 0. Εντάξει, κάναμε ένα πολύ σημαντικό βήμα, αλλά νομίζω ότι ήταν μόνο η αρχή. Και για να έχει αξία θα πρέπει σήμερα να κερδίσετε οπωσδήποτε. Ασφαλέστατα. Πρέπει να κερδίσουμε το παιχνίδι σήμερα, ούτως ώστε να πάρουμε έναν καλό προβάδισμα. Διότι αν δεν τα καταφέρουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι σήμερα, δεν κάναμε τίποτα στη Λέμεσο. Τι ακριβώς ομάδα είναι ο Απόλλωνας και ειδικά εκτός έδρας, τον έχετε παίξει πολλές φορές φέτος. Είναι το 5ο παιχνίδι αυτό. Πώς το βλέπεις το παιχνίδι? Εντάξει, ο Απόλλωνας είναι μια ομάδα καλός ή κακός για μας λόγω του ότι αλλάξανε κάποιους παίχτες τώρα στο τέλος. Δεν είναι η ίδια ομάδα με αυτή που ήταν στα δύο παιχνίδια που παίξαμε στο πρωτάθλημα. Ο Γκαγκαλούδης έχει δώσει κάποια άλλα πράγματα στην ομάδα και θετικά και αρνητικά, αλλά γενικά έχει δώσει το στίγμα του στην ομάδα. Έχουν φέρει και ένα καινούριο παιδί Αμερικάνο, ο οποίος σίγουρα δεν είναι κριτήριο το προηγούμενο παιχνίδι, αφού 2 μέρες βρισκόταν στην Κύπρο. Άρα θα πρέπει να είμαστε πολύ πιο προσεκτικοί σήμερα παρά ακόμα και στο παιχνίδι στη Λέμεσο. Ευχαριστώ, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Αυτά από τον Χριστόφορο τον Λιβαδιώτη. Λάζαρε, παίρνεις πολύ λίγο τον λόγο μέχρι να ετοιμάσουμε ρεπορτάζ Απόλλων. Πάρω πολύ λίγο τον λόγο, αφού ο Κωνσταντίνος ο Νεστορίδης εδώ είναι έτοιμος. Ξανά ο λόγος σε εσάς. Μαζί μας είναι ο Κωνσταντίνος ο Νεστορίδης από πλευράς Απόλλωνα. Κωνσταντίνε, παλέψατε πολύ στην κανονική περίοδο να πάρετε μια ψηλή θέση στην βαθμολογία.
Όμως το πρώτο παιχνίδι των play-off χάσατε το προβάδισμα της έδρας. Πολύ σωστά λέει. Προσπαθήσαμε όλη τη σεζόν, παλέψαμε για τα βαντάς έδρας. Δυστυχώς το χάσαμε σε ένα παιχνίδι που ήταν για γερά νεύρα. Ήταν όλο το παιχνίδι κοντά. Καταφέραμε να κάνουμε μερικές λάθος επιλογές στο τέλος του παιχνιδιού που μας τύχησε το πλεονέκτημα της έδρας. Τι θα χρειαστεί σήμερα για να ξανακερδίσετε το πλεονέκτημα έδρας? Θα χρειαστεί πρώτα και κύριο να πιστέψουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Ξέρουμε πολύ καλά ότι μιλούμε με την πρωταθλήτρια κυπελλούχου περσινή. Μια έδρα το οποίο είναι πάντοτε δυνατή και πάντα υπολογίσουμε στην έδρα της. Και πρέπει να παίξουμε με τα δικά μας δεδομένα, να μην τους αφήσουμε να πιστέψουν ότι μπορούν να μας κερδίσουν. Μας είπε και ο Χριστόφορος τώρα που μιλήσαμε, το πρώτο παιχνίδι του Wallace δεν ήταν κριτήριο, ήταν μόλις 2 μέρες στην Κύπρο. Σήμερα πιο έτοιμος? Πιστεύω ότι είναι πιο έτοιμος. Μην ξεχάσουμε ότι είχε έρθει την περασμένη Τετάρτη στην Κύπρο. Αυτό με τους Αμερικάνους το έχουμε πάντα αυτό. Πιστεύουμε απόψε ότι θα μας βοηθήσει περισσότερο, γι' αυτό τον έχουμε φέρει. Είναι το πιο κρίσιμο παιχνίδι του Απόλλωνα φέτος? Προσωπικά πιστεύω ναι, είναι το πιο κρίσιμο παιχνίδι. Χωρίς κακά τα ψέματα, είναι ένα παιχνίδι σημαντικό. Εάν κάνει η ΕΘΑ το 2-0, πιστεύω θα είναι πιο δύσκολο για μας την ανατροπή μετά. Ευχαριστώ, καλή επιτυχία. Αυτά και από τον Κωνσταντίνο τον Εστορίδη. Λάζαρε, ξαναλόγω σε εσένα. Πάρα πολύ ωραία. 3:30 περίπου μέχρι το τέλος του χρόνου για να ξεκινήσει αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ο συνάδελφος ο Νάσιος Ορεινός έχει το λόγο να μας πει για τα στατιστικά μεταξύ των δύο ομάδων. Ναι. Κοιτάξτε. Ενώ βλέπουμε και το ρόστερ, μία διαφορά έχει ο Απόλλωνας. Στο 5 παίζει ο Ουάλντας, οι υπόλοιποι είναι ήδη. Σε 10 δευτερόλεπτα, αγαπητέ συνάδελφοι, να σου δώσω τον λόγο. Κάπρας, Ουάλντας, Ηλιάδης, Ρας, Ρόμπισον, Λεσβάβα, Καγκαλούδης, Παντούρης, Γκράφς και Φόρτ και ο πρώτος σκόρερ, ο Τζίλ Γουότσερ. Προπονητής βέβαια είναι ο κύριος Μίκλινετς. Να δούμε και την ΕΘΑ Έγκομης, το ρόστερ της ΕΘΑ Έγκομης. Εδώ που δεν έχει καμία διαφορά, εκτός από το αλλάζουν τα δύο παιδιά, ο Δημήτρης ο Αριστοτέλους μαζί με τον Κασινόπουλο. Είναι ο Γεωργιάδης, είναι ο Τζάκσον, ο Κίνγκ, ο Αναστασιάδης, ο Εγκλίσκι, είναι ο Μασάμπα, ο Κωνσταντίνο, ο Τάτο Τσουπ, ο Βάτκινς, ο Αριστοτέλους και ο Τσιγκάνοβης. Προπονητής όπως πάντα ο Αντώνης ο Κωνσταντινίδης, ο οποίος πρόσφατα έχει χρηστεί και ομοσπονδιακός προπονητής. Αγαπητέ συνάδελφε, Νάση. Ναι, Λάζαρε, πολύ σωστά έχεις πει προηγουμένως για αυτόν το 14-23 που είχε γίνει προχθές. Καταρχήν πριν πω εκεί να πω ότι ο Απόλλωνας στο παιχνίδι των προχθεσινών και στο πρώτο τελευταίο παιχνίδι της κανονικής διάρκειας με την ΕΘΑ επίσης ήταν τα μόνα δύο παιχνίδια που είχε σκοράρει κάτω από 78 πόντους. Μάλιστα. Δεν έχει σκοράρει κάτω από 78 πλην δύο παιχνιδιών με την ΕΘΑ. Τώρα δεν ταιριάζει το παιχνίδι της ΕΘΑ στο παιχνίδι του, αυτό είναι συζητήσιμο ή έπαιξε πολύ καλή με την ΕΘΑ, αυτό συζητιέται. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι η ΕΘΑ επιθετικά προχθές είχε σκοράρει τους πόντους που συνήθως σκοράρει στα εκτός έδρας παιχνίδια, 72. Βασικά βάζει 74, είχε βάλει 72 που είναι πολύ κοντά. Όμως είχε δεχτεί πολύ πιο κάτω από αυτούς που δέχεται συνήθως, που ήταν θετικό. Τώρα, για το 14-23 που είχες επισημάνει, πολύ σωστά το είχες πει, το παιχνίδι είχε στο δεύτερο δεκάλεπτο. Απλά να πω ότι, να προσθέσω μάλλον σε αυτά που είχες πει, Λάζαρε, ότι το τελευταίο δεκάλεπτο προχθές ο Απόλλωνας είχε σκοράρει ουσιαστικά μόνο από τα μετρήποντες προσπάθειες, είχε βασικά 4 τρίποντα και μόλις ένα δίποντο. Δεν είχε βάλει για παράδειγμα καθόλου βολές στο δεύτερο δεκάλεπτο. Η ΕΘΑ είχε 5 βολές, 6 πόντους από τρίποντα και 12 πόντους από δίποντα. Δηλαδή είχε υπερισχύσει ξεκάθαρα σε αυτό το τελευταίο δεκάλεπτο. Παράξενο για μένα είναι που δεν είχε καθόλου βολές ο Απόλλωνας, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό λένε τα στατιστικά, αυτό έχει συμβεί. Τώρα, να πω επίσης ότι όσον αφορά τους πόντους, ο Απόλλωνας δεν είχε πάρει στην κομμάτι που παίρνει συνήθως από παίχτες που έχουν διψήφιο αριθμό όπως ο Ρας, ο Τζόουνς και ο Μπέσιτς. Αντίθετα η ΕΘΑ, η πλήστη των παιχτών, ακόμα και ο Γιώργος Αναστασιάδης, που είχε πολύ καλή απόδοση προχθές, είχαν σκοράρει πάνω από το μέσον όρο πόντων που βάζουν συνήθως, που αντιλαμβάνεστε ήταν πολύ σημαντικό για ένα παιχνίδι στη Λεμεσόν σε play-offs που ουσιαστικά θα σπάζε μια έδρα. Να σου δώσω ένα στοιχείο, Μάλιστα. διότι πήγα και παρακολούθησα το παιχνίδι Το ξέρω, ναι. 18 δευτερόλεπτα και 83 εκατοστά πριν από το τέλος του παιχνιδιού, η ΕΘΑ ήταν χρεωμένη με δεύτερο φάουλ. Μέσα σε 2 δευτερόλεπτα και 5 εκατοστά, 2,5 δευτερόλεπτα έκανε 2 φάουλ για να πάει στο τέταρτο. Γι' αυτό δεν σου τάρει ο Απόλλωνας ελεύθερες βόλες.
Ναι, είναι γεγονός ότι είχες καλύτερη οπτική γιατί είχες πάει στο παιχνίδι. Εγώ δεν είχα πάει, αλλά προσπάθησα να ρεμιάσω τα στατιστικά ακριβώς. Αυτή ήταν η εικόνα του παιχνιδιού προχθές. Επαναλαμβάνω, παιδιά, ότι ο Απόλλωνας με την ΕΘΑ φαίνεται να έχει κάποιο πρόβλημα στα μεταξύ παιχνίδια. Είναι φανερό. Από τα 4 που έχουν παίξει, τα 3 τα έχει κερδίσει. Η Ιντερκολεγιάθα, εμένα μου λέει πολλά Νάση για την ΕΘΑ το γεγονός ότι ο Απόλλωνας στα 2 τελευταία που δεν έβαλε πάνω από 70 πόντους ήταν με αντίπαλο αυτήν την ομάδα. Λέει κάτι για την άμυνά της. Επίσης μου λέει πολλά για το παιχνίδι του Απόλλωνα. Τα 29 τρίποντα που επιχείρησε, που παρά 6 να φτάσουν και τον αριθμό των δίποντων που έκανε η ομάδα. Δεν το βλέπουμε συχνά τόσα πολλά τρίποντα. Δείχνει μια ομάδα που από τη μια ναι μεν εμπιστεύεται πολύ την περιφέρειά της, αλλά από την άλλη δείχνει και μια ομάδα που επιτίθεται γρήγορα και θυμίζει λίγο college basketball, για όσους γνωρίζουν το αντικείμενο. Λοιπόν, οι πεντάδες των δύο ομάδων είναι στο παρκέ. Για την κυπεδούχο ΕΘΑ έχουμε τον Τσουπ, τον King, τον Watkins, τον Μασάμπα και τον Jackson. Και για την φιλοξενούμενη ομάδα του Απόλλωνα έχουμε τον Jalen Water, τον Graffs, τον Robinson, τον Eric Crash και τον Γιάννη Καγκαλούδη, τον Έλληνα, ο οποίος, Λάζαρε, θέλω τη γνώμη σου. Πώς βλέπεις την άφηξή του στην Κύπρο? Λόγω των οικονομικών προβλημάτων που αντιμετώπισε το Μαρούσι. Ήταν καθαρά οικονομική η λόγη που έφυγε. Το θεωρείς μεγάλο όνομα για να βρίσκεται? Για όνομα του Θεού. Φοβερά έμπειρος, έπαιξε σε πολύ μεγάλες ομάδες. Είναι πάρα πολύ καλός παίχτης. Πάρα πολύ καλός πασέρ, σουτσέρ, διεισδυτικός. Ωραία, πολύ ωραία πάσα από τον Καγκαλούδη. Να το πρώτο καλάθι για τον Απόλλωνα. Δεν πρόλαβα να σου πω ότι αριστός πασέρ και τα πέριξαμε. Εξαιρετική πάσα, εξαιρετική. 2-0. Παρεμπιπτόντως το Μαρούσι έκανε και την πρώτη του νίκη, κέρδισε το Περιστέρι. Του Αργύρη Πεδουλάκη, του φίλου μου, ο οποίο Περιστέρι έχει δύο παίχτες μέσα, να τους αναφέρω έτσι γρήγορα. Τον Παπαγιάννη 2-3 και τον Μπρέκα 2-8, και οι δύο 15χρονοι είναι στην Εθνική Νέων και τους έχει ο Γιώργος Ολυμπιώτης. Το μέλλον λοιπόν είναι εκεί. Το πρώτο φάουλ του παιχνιδιού είναι για τον Τρόι Τζίλενουότερ. Εδώ που τράβηξε καθαρά τη φανέλα του Ντέιαν Τσουπ. Καλάθι και φάουλ από τον Watkins. 2-2. Watkins 7 πόντους έβαλε στο πρώτο παιχνίδι, αλλά είχε 9 rebound. Και όλοι οι πόντοι που έβαλε, Μαρία, ήταν όλα καρφώματα, δεν σούταρε. Όλα καρφώματα που πήγανε νιώτη στο drive, πήγαινα στη βοήθεια, έμεινε μόνος του Watkins, πάρα πολύ καλές πάσες και έρχονταν τα καρφώματα. Νομίζω οι center που καρφώνουν την μπάλα είναι οι αγαπημένοι των προπονητών. Γιατί διασφαλίζουν και το καλάθι και την πιθανότητα να πάρουν ένα φάουλ εδώ. Δεν γύρισε ο Ρας. Εύκολο λάθος για τον Απόλλωνα που προηγήθηκε με 0-2, αλλά είναι πίσω τώρα. Αλλά ο Απόλλωνας μέσα σε ένα λεπτό έχει χρεωθεί με δύο ομαδικά φάουλ. Πάρα πολύ επικίνδυνο αυτό. Απέναντι σε μια ομάδα που από τη γραμμή σου τάρει καλά, Ανάσιε, σε γενικές γραμμές. Για ποιο μιλάς? Για την ΕΘΑ. Για την ΕΘΑ. Από τη γραμμή γενικά σουτάρει καλά, Μάρια. Αυτό που έχω δει όμως είναι ότι εξακολουθεί η ΕΘΑ στα τρίποντα να είναι σε χαμηλά ποσοστά. Από την αρχή της σεζόν μέχρι και τώρα περίπου έχει ένα μέσο όρο 4 τρίποντα ένα παιχνίδι. Όσα έβαλε και στη Λεμεσό προχθές. Ναι, σωστό. Ας σας διακόψω να πω ότι μόνο ένα δευτερόλεπτο μετά το block shot, εδώ που είδαμε σε επανάληψη, έχει η ομάδα της Έγκομης. 24 δευτερόλεπτα και φάουλ, έσπρωξε εκεί ο Jackson. Προηγουμένως είχε βγάλει πολύ καλή άμυνα για τον Απόλλωνα ο Ράιτις Graffs. Έκανε ένα block shot. Με την τάπα στον Watkins. Τα 2-13. Και η άλλη μια φορά να πούμε ότι μας απογοητεύει ο κόσμος της ΕΘΑ. Σε ένα τόσο σημαντικό παιχνίδι ξέρουμε ότι υπάρχει κόσμος της ΕΘΑ, τον είδαμε στους τελικούς πέρσι και κυπέλλου και πρωταθλήματος. Όμως για κάποιο λόγο που μόνο ήδη ξέρουν δεν τιμούν με την παρουσία τους την ομάδα της Έγκομης. Οι Εγκομίτες. Εδώ ωραία προσπάθεια από τον King. Δεν μετράει το κάρφωμα από τον Watkins. Υπάρχει φάουλ του Γκαγκαλούδη.
Και είναι ήδη το τρίτο για τον Απόλλωνα. Πάρα πολύ νωρίς. Εδώ, με το σώμα του ο Γιάννης ο Καγκαλούδης. Ναι, να Μάνι, επειδή με έχεις ρωτήσει, στις βολές θα έχει ένα ποσοστό 70%. Που σχετικά είναι καλό, δεν είναι άσχημο. Δεν είναι άσχημο. Watkins δεν τα κατάφερε. Εδώ έπρεπε να καρφώσει. Λίγο πριν μιλήσαμε γι' αυτό. Έχασε την προσπάθεια. Ο ευνηδιασμός για τον Απόλλωνα. Δεν θα φέρει αποτέλεσμα. Υπάρχει όμως τουλάχιστον φάουλ Φάουλ από τον Μασάμπα. από τον Μασάμπα. Καλό φάουλ εκεί γιατί ερχόταν με φόρα και έτοιμος να σκοράρει ο Ερικ Ράσ. Θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Μόλις 5 πόντι σε 2 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα παιχνιδιού. Και επειδή μιλήσαμε για τον κόσμο, ο κόσμος που είναι αυτή τη στιγμή στο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία είναι ο γνωστός μπασκετικός κόσμος που έρχεται πάντα στα παιχνίδια στη Λευκοσία. Πολύ περισσότερους είδαμε στο Κεραυνός ΑΕΚ. Στο παιχνίδι που επίσης μεταδώσαμε Και θα μεταδοθεί και αύριο. και αύριο. Αλλά στην Λεμεσό όμως, Μάριε, που ήμουν παρόν, είχε ο κόσμος του Απόλλωνα ήταν ενθουσιώδης και περίμενα πολύ περισσότερο, να σου πω την αλήθεια, αλλά σχεδόν γέμισε μια κεχίδα. Περίμενα πολύ περισσότερο, αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά ήταν πολύ εκδηλωτικός, πολύ ενθουσιώδης. Και δυστυχώς για την ομάδα του Απόλλωνα τον απογοήτευσαν. Ναι. Να δούμε εάν θα πάει την Παρασκευή να υποστηρίξει την ομάδα. Δεν ξέρω αν θα κριθεί, επειδή ξέρεις, οι Κύπροι είναι πολλές φορές και του αποτελέσματος. Εάν ο Απόλλωνας ιτηθεί σήμερα, πόσο θα τους απογοητεύσει ενδεχόμενο 2-0. Μαρία, αλλά εκ του αποτελέσματος να συμφωνήσω μαζί σου και να πούμε για το ψεσινό ρεκόρ που έκανε το Απόλλωνα, ένα παιχνίδι πρωταθλήματος 16.000 κόσμο με αντίπαλο την Ένωση Νιών Παραλιμνίου, Ναι. 16.030. Είναι σήμερα ο φίλος μου ο Τάκης ο Αντωνίου, απίστευτο ρεκόρ, έτσι. Ήταν και για καλό σκοπό εκεί. Ναι, αλλά ήταν και μετά, εκ του αποτέλεσματος που Ναι, λες, μετά βεβαίως, από το βεβαίως, θρίαμβο, έχεις δίκιο. από το θρίαμβο και την πρόκριση στους 8 της Ευρώπης. Τα συγχαρητήρια μας στον ποδοσφαιρικό Αποέλ και του ευχόμαστε, όπως μας ξανακάνει, περήφανος για άλλη μια φορά στην επόμενη κλήρωση. Ο Ντέιαν Τσούπ έβαλε το καλάθι. Η διοργάνωση του Champions League που μεταδίδεται, φίλες και φίλοι, από τη Sida Vision και απόψε μία υποψήφιος του Αποέλ. Μπορείτε να παρακολουθήσετε ζωντανά στις 9:45 την αναμέτρηση της Βασιλείας με την Bayern, μάλλον της Bayern με τη Βασιλεία, Μπράβο, είδες στο Μόναχο. το 1-0 του πρώτου παιχνιδιού. Ναι. Το 1-0. Και είναι σημαντικό παιχνίδι γιατί μιλάμε, επαναλαμβάνω, για την υποψήφια πλέον αντίπαλο του Αποέλ. Παιχνίδι που θα μεταδοθεί από τη Sida Vision στις 9:45 το βράδυ. Επιστροφή στη μετάδοσή μας. 5-2 είναι το σκορ με το καλάθι που έβαλε προηγουμένως ο Ντέιαν Τσουπ. Και τώρα 7-2. Αρχίζει να παίρνει ρυθμό η ΕΘΑ. Και θα πρέπει να προσέξει ο Απόλλωνας στις επιλογές του. Ο Απόλλωνας έχει μόλις ένα καλάθι σε 3,5 λεπτά παιχνιδιού. Το έβαλε στα πρώτα 20 δευτερόλεπτα. Εδώ και 3 λεπτά ακριβώς δεν έχει πετύχει πόντο. 7-0 είναι το σερί της ΕΘΑ. Γκαγκαλούδη σου 3 πόντων, σταμάτησε, σούταρε, αστόχησε. Ναι, ήταν ούτε αυτή η επιλογή καλή. Ελεύθερο τρίποντο από τον King, 12. Μάλιστα. 6 και 10. Εδώ είδαμε σε επανάληψη το τρίποντο. Παίζει ασφιχτική πίεση και δίνει και δεξί διάδρομο. Ο Μασάμπα, Καγκαρούδης θα πάει μέσα, θα βρει το Watkins. Καλή κυκλοφορία, ένα σουτ χωρίς ισορροπία, αλλά ευστόχησε, κατάφερε να ευστοχίσει έστω και έτσι ο Τζίλεν Βότερ. Πολύ ωραίο τρίποντο πραγματικά. 15. Ωραία από τον Watkins μέσα για τον King. Και εδώ ο Watkins θα τελειώσει από την εξαιρετική πάσα του Άντονι King. Η ΕΘΑ που εξακολουθεί και πιέζει στα 4 του γηπέδου του Καγκαλούδη. 7 πόντι ήδη για τον Ντάρελ Watkins. Φάουλ κερδίζει ο Έρικ Ράσ. Ακριβώς 4 λεπτά ήταν η εισηγή του Απόλλωνα και πέτυχε αυτό τρίποντο με τον Γκίλεν Βότσερ. Έκανε το 12-5. 15, ακριβή.
Εδώ υπάρχει φάουλ που δεν δίνεται Φάουλ, στον συμφωνούμε. Γκράφς. Ευνηδιασμός για την Έθα με τον Τζάκσον να μην τελειώνει. Γκαγκαλούδης. Δεν τα κατάφερε ούτε αυτός παρά την ωραία τρίπλα. Ευνηδιασμός χαμένος, προηγουμένως από ένας για κάθε ομάδα. Watkins από το high post, ελεύθερος, αστοχή, το rebound από τον Γκαγκαλούδη. Νομίζω ότι ο Απόλλωνας δεν κυνηγάει τον ευθυδιασμό. Θέλει να παίξει αργά. Ωραία, πολύ ωραία πάσα από τον Γκαγκαλούδη. Ο Κίνγκ. Άλλη Πήρε μία. ένα back τώρα από το και φάουλ από τον Ρόμπινσον, το οποίο είναι 2 ελεύθερες βολές. Εδώ. Κακό φάουλ. Δεν υπάρχει λόγος εδώ για να κάνει τέτοιο φάουλ και να δώσει δύο πολύ εύκολους πόντους ή τουλάχιστον την προϋπόθεση. Είδαμε σε επανάληψη την τελευταία φάση, το φάουλ, το καθαρό που δεν δόθηκε. Και εδώ βλέπουμε τα 4 φάουλ που έχει κάνει ομαδικά μέχρι στιγμής η Έθα. Ο Απόλλωνας που με το τελευταίο έχει συμπληρώσει τα 5 και γι' αυτό είναι στη γραμμή ο Τόμας Μασάμπα, ο οποίος σκορ. έβαλε και τις δύο βολές, 14-7. 7 πόντι διαφορά. Γκαγκαλούδης θα μπει, έκανε λάθος, κλείσαν ωραία οι παίκτες της Έθα και να ο ευνηδιασμός με τον King να τελειώνει. 16-7. Και time out που παίρνει ο Απόλλωνας. Με μια Intercollege Έθα αυτή τη στιγμή να κάνει το παιχνίδι της σε 6 λεπτά παιχνιδιού. Έχει βάλει λιγότερο από 6 λεπτά, 16 πόντους και αρχίζει να προβληματίζει από νωρίς ο Απόλλωνας, έτσι. Μάλλον εγώ αυτό που έχω προσέξει είναι ότι οι επιλογές του Απόλλωνα δεν είναι και οι καλύτερες. Οδηγούν σε λάθη όπως την τελευταία αλλά και προηγουμένως. Αντιλαμβάνεσαι ότι σιγά σιγά ανοίγει το σκορ για την Έθα και θα είναι δύσκολο μετά να επανέλθει ο Απόλλωνας. Είναι και ψυχολογία η οποία όσο περνά ο χρόνος δεν θα είναι και η καλύτερη. Έχεις και πίεση γιατί χάνεις 1-0, αντιλαμβάνεσαι. Βλέπουμε και εμείς κάποιες από τις καλύτερες φάσεις του παιχνιδιού μέχρι στιγμής. Ο Γιάννης ο Γκαγκαλούδης εδώ μπροστά μας είναι πολύ εκνευρισμένος. Δεν ξέρω ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημά του. Τον έχει αποσύρει ο κύριος Μικλίνιξ γι' αυτό. Σίγουρα τον έχει αποσύρει. Σίγουρα τον έχει αποσύρει. Μέσα σε 6 λεπτά παιχνιδιού δέχτηκες 16 πόντους, είναι πάρα πολύ. Και έβαλες μόνο 7. Λοιπόν, Στη θέση του Γκαγκαλούδη ο Λεσβάβα με τον αριθμό 9. Και έχει γίνει ακόμα μια αλλαγή με τον αριθμό 5 του Απόλλωνα, ο Wallace, Μπράντον Wallace. 2-13 είναι μέσα στο παρκέ. για να δούμε αν μπορεί να βοηθήσει ο νεοφερμένος Γουάλας. Δεν έχει πολλές ευκαιρίες να το αποδείξει. Θα πρέπει ο Απόλλωνας να Δεν ανατρέψει. είναι βήματα, άσου να διαμαρτύρονται, δεν είναι βήματα καθόλου. Φάουλ κερδίζει ο Τζίλεν Βότερ. Θα πάει στη γραμμή. Από τον Watkins, νούμερο 2 προσωπικό. Να το πρόβλημα για την Έθα. Εδώ το φάουλ με το σώμα του. Υπάρχει ο Τιγκάνοβιτς για backup. Τρώει Τζίλεν Βότερ. Η πρώτη του είναι άστοχη. Μέσα η δεύτερη. 16-8. 4 πόντι για τον Τζίλεν Βότερ. Πρώτο σκόρερ του παιχνιδιού είναι ο Watkins με 7. Και ο King με 5 για την Έθα. Αφήνει τον Watkins μέσα ο Τόνης ο Κωνσταντινίδης παρά τα δύο του φάουλ. Εδώ ελεύθερο σουτ, έχασε το προηγούμενο. Δεν θα το έχανε και αυτό. Είναι καλός σουτέρ από το high post. 9 η πόντι του, 10 η πόντι της διαφοράς. Τους μισούς πόντους της Έθα έχει πετύχει ο Ντάριλ Watkins. Ο Λέσβαβα θα μπει, θα βγάλει ωραία. Ελευθέρωσε για το καλάθι τον Μπράντον, Ταβάρες, Ουάλας. Πρώτη του πόντι στο παιχνίδι, 18-10.
Είναι σημαντικό για τον Απόλλωνα να βρει ρυθμό και να κάνει ένα σερί. Μέσα η μπάλα τώρα για τον Τσουπ. Φάουλ, Δεν φάουλ. υπάρχει φάση. Φάουλ. Υπάρχει φάουλ από τον Γουάλας. Πριν την προσπάθεια του Τσουπ έχουμε 2 βολές. Ο Άλλας είναι αυτός που βλέπουμε σε πρώτο πλάνο με τον αριθμό 5 του Απόλλωνα εδώ. Δεν είχε καμία ανάγκη, μπορούσε να περιμένει στον αέρα τον Τσουπ και αλλαγή τώρα την Κάλοβιτς να μπει στο παιχνίδι. Ενώ πέρασε και ο Τάτ στη θέση του. Ποιος βγήκε? Του Κίνγκ. Ο Μάικολ Αντώνιο Κίνγκ είναι που βγήκε. Ο Ντέιαν Τσουπ. Με πολύ καλό παιχνίδι στη Λεμεσό. Εκεί που ξέφυγε ο Απόλλωνας με 5 πόντους πήρε έναν επιθετικό rebound 5 και 34 ο Τσουπ και έβαλε και τρίποντο. Είναι ο παίχτης για όλες τις δουλειές και έχω την εντύπωση ότι πάλι από αυτόν θα ξεκινήσουν οι ανανεώσεις της ΕΘΑ. Και εκεί που είχαν η ΕΘΑ με 5 πόντους πέρασε μπροστά με έναν πόντο 5 λεπτά πριν από το τέλος. Εδώ πάντως 58-59. είχαμε ήδη το δεύτερο τρίποντο από τον Τζίλεν Γουότερ και την διαφορά να πέφτει στους 7. 20-13 ο Τζίλεν Γουότερ γρήγορα φτάνει τους 7 πόντους. Τσιγκάνοβιτς σε μια πρώτη μάχη με τον Γουάλας. Θα βγάλει έξω για τον Τάτ, αυτός για τον Μασάμπα. Ωραία προσπίση του Μασάμπα. Ελευθέρωσε με την κίνηση του τον Κενβάριους Τάτ και απαντά στο τρίποντο του Τζίλεν Γουότερ. Εξαιρετική συνεργασία των δύο παιχτών της ΕΘΑ για τους πρώτους 3 πόντους του Τάτ στο παιχνίδι. Εδώ βλέπουμε τα τρίποντα 2-2 για την ΕΘΑ, 2-5 μετά το τελευταίο που χάθηκε για τον Απόλλωνα. Έσωσαν όμως οι φιλοξενούμενοι και το καλάθι θα έρθει από τον Έρικ Ρας, 23-15. Ο Τσιγκάνοβιτς θα πάει στο screen για τον Μασάμπα. Αυτός θα χάσει την ισορροπία του, η μπάλα για τον Απόλλωνα. Δεν υπάρχει φάουλ. Διαφορά στους 8. Ξανασηκώνει τον Γκαγκαλούδη. Ο Ιγκορ Μικλίνιεξ, φεύγει ο Ρόμπινσον. Ενώ από ό,τι βλέπουμε απέναντι έχουν έρθει καμιά 15 φίλοι του Απόλλωνα και στέλνουν αυτή τη στιγμή το μήνυμα στην ομάδα για την παρουσία τους. Δύο βολές για τον κύριο Γουότερ από τον Τσουπ, το οποίο Τσουπ είναι το πρώτο φάουλ. Φαίνεται να έχει κέφια ο Τζίλεν Γουότερ. Έχει κάνει καλό ξεκίνημα σε αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ο πρώτος σκόρερ του Απόλλωνα. Ο κύριο Γουότερ είναι καταπληκτικός παίκτης στο low post. Εάν το ποστάρεις, είναι πολύ δύσκολο να τον κόψεις. Γενικώς ένας πλήρης παίκτης, έχει και καλό μακρινό σουτ, το είδαμε ήδη με τα 2 τρίποντα που έχει βάλει. Το βλέπουμε σε όλο το πρωτάθλημα, έτσι αλλιώς μιλάμε για τον πρώτο σκόρερ. Εδώ βήματα από τον Τσιγκάνοβιτς. Όχι, πάτησε έξω μάλλον. Α, πάτησε έξω. Πάτησε έξω. Και αλλαγή Αναστασιάδη στη θέση του Μασάμπα. Και την μπάλα θα φέρει ο Τάτ για την ομάδα της ΕΘΑ. Νέα αλλαγή, Γρηγόρης Παντούρης στη θέση του Ρας για τον Απόλλωνα. Αναστασιάδης που έκανε πάρα πολύ καλό παιχνίδι σε όσο χρόνο αγωνίστηκε στη Λεμεσό. Άριστο παιχνίδι. Είχε 4 στα 4. Και δεν είναι μόνο η επίθεση, είναι και η άμυνα. Ποστάρει τώρα ο Απόλλωνας. Και θα έρθει ο Γρηγόρης ο Παντούρης Μάλιστα. από το help side και θα κάνει το 23-18. Ένα λεπτό για το τέλος, κυρίες και κύριοι, του πρώτου δεκαλέπτου. Ο Απόλλωνας που ισορρόπησε. Και έχω την εντύπωση είναι η πιο παραγωγική περίοδος από τις 5. Και είναι και για τις δύο ομάδες. Ναι, και για τις δύο. Για τις δύο ομάδες είναι 23-14 στο πρώτο παιχνίδι. Το τελευταίο δεκάλεπτο του πρώτου παιχνιδιού. Αλλά ήταν χαμηλά σκορ, ήταν 18-19, ήταν 16 όλα, 16-14. Εδώ θα χανόταν το σούτ από τον Τσιγκάνοβιτς, αλλά η παράβαση, η τάπα που έγινε με την μπάλα να πηγαίνει κάτω, φέρνει τους 2 πόντους για τον Σάβο
Τσιγκάνοβιτς, ναι, η μπάλα ήταν στην κάθοδο, γι' αυτό και μετρήσει το καλάθι. Ο Γκαγκαλούδης εδώ δεν έκανε πάσα, έχασε την προσπάθεια. Ευνηδιασμός για την ΕΘΑ. Χάσε ευκαιρία προηγουμένως ο Απόλλωνας να μειώσει ξανά στους 5 και η τελευταία επίθεση που δεν πήγε σε ευνηδιασμό μένει στην Intercollege ΕΘΑ με τον Τάτ να μην μπορεί να περάσει την πάσα. Καλή άμυνα από τον Γκαγκαλούδη. Η μπάλα είναι για την ΕΘΑ. Διαμαρτύρεται ο Γκαγκαλούδης στον διαιτητή, τον Πέτρο τον Χριστοφίδη. Με μόλις, για να δούμε, όχι. Η μπάλα είναι από το πόδι του Τάτ που βγήκε και πρέπει να έχει δοθεί στον Απόλλωνα. Ο Τάτ που έχει ένα δευτερόλεπτο. Τελείωσε, δεν πρόλαβε ο Τσιγκάνοβιτς, δεν μπήκε η μπάλα στο καλάθι έτσι κι αλλιώς. Τέλος πρώτης περίοδου. 25-18 είναι η πιο παραγωγή περίοδος ανάμεσα στις δύο ομάδες. Πάμε φίλες και φίλοι σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε για τη δεύτερη περίοδο. Ξανά μαζί φίλες και φίλοι, έχει ξεκινήσει η δεύτερη περίοδος στο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία. 1-0 προηγείται στις νίκες η Intercollege ΕΘΑ του Pizza Express Απόλλωνα. Προηγείται και με 25-18 μετά τα πρώτα 10 λεπτά. Η πρώτη επίθεση για τους γηπεδούχους χάθηκε στην δεύτερη περίοδο και ο Απόλλωνας με τον Γκαγκαλούδη, τον Ουάλλας να μπαίνει και να μην μπορεί να βάλει την μπάλα στο καλάθι. Ο Τζίλεν Βότερ προσπάθησε να σώσει την μπάλα από το πόδι του. Έχει περάσει εκτός και είναι για την ΕΘΑ, η οποία κάνει τώρα την πρώτη αλλαγή στην δεύτερη περίοδο. Μπαίνει ο Μασάμπα και πάει στον πάγκο ο Τζάκσον, Ντάρελ Τζάκσον. Εδώ βλέπετε ένα πλάνο των φίλων του Απόλλωνα που έχουν πετύχει την είσοδό τους, μπορούμε να το πούμε έτσι, στις εξέδρες του Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία. Εδώ καλό σουτ αλλά άστοχο από τον Πάβελ Ενκλίσκι, τον πρώην παίχτη του Απόλλωνα, και το φάουλ από τον Αναστασιάδη, το επαγγελματικό φάουλ όπως το χαρακτηρίζουμε. Ο κύριος Μίκλινιεξ ζητά αντιαθλητικό. Πάει και ο κύριος Μάνος να εξηγήσει στον προπονητή του Απόλλωνα ότι δεν θα δεχτεί άλλες διαμαρτυρίες. Βλέπετε κάτω χαμηλά στο πλάνο τον Ελλαδίτη διαιτητή εδώ να συνομιλεί με τον προπονητή του Απόλλωνα. Ο Ενκλίσκι που γνωρίζει όσο κανείς άλλος τον Απόλλωνα, έχει παίξει τα τελευταία 3 χρόνια στην ομάδα της Λεμεσού. Πάμε στον Νάσιο τον Ορεινό, ο οποίος έχει πάρει κάποιες σημειώσεις με τα στατιστικά της πρώτης περίοδου. Εντάξει, να πούμε απλά Μάρια ότι αρχικά μάλλον ότι από πλευράς ΕΘΑ 9 πόντους έχει ο Watkins και 8 ο Τζίλεν Γότρ από πλευράς Απόλλωνα. Αυτό που έχει συμβεί κυρίως θα λέγα το πρώτο δεκάλεπτο ήταν ότι έχει σκοράρει 14 πόντους μέσα στη ρακέτα η ΕΘΑ σε αντίθεση με 6 του Απόλλωνα και έχει 5 στις 5 βολές. Ενώ ο Απόλλωνας έχει μόλις 2 στις 6. Τα ποσοστά 2 και 3 πόντων είναι περίπου στα ίδια και για τις δύο ομάδες. Επίσης Μάρια να πω ότι 5 ασίς έχει ο Μασάμπα στο πρώτο δεκάλεπτο. Ο Γκαγκαλούδης άργησε αλλά έβαλε τους πρώτους του πόντους και είναι καλάθι με φάουλ. 8,5 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου, 27-20 με έναν Απόλλωνα Λάζαρε που δείχνει ότι μπορεί να έχει λύσεις σήμερα, αρκεί να το πιστέψει, διότι επιθετικά μας δείχνει σήμερα κάποιες αρετές. Αρκεί να το πιστέψει και αρκεί να βρείτε λύσεις. Παραδείγματος χάρη, παίζει ο Μασάμπα τον Γκαγκαλούδη, μπορεί να πάρει κάτω χαμηλά. Προηγουμένως έπαιζε ο Λεσβάβα μαζί με τον Εγκλίσκι. Δεν τον έπαιξε ένας να το χτυπήσει στα πόδια και να βάλει το καλάθι εύκολα ή να κερδίσει και το φάουλ. Αυτές οι λύσεις υπάρχουν, πρέπει να τις βρει και να τις χτυπήσει την καλύτερη στιγμή. Όπως κάνει η ΕΘΑ, η οποία παίζει με δύο ανθρώπους 2-13 μέσα και παίρνει την μπάλα μέσα στο καλάθι. Τρίποντο ελεύθερο από τον Αναστασιάδη, άστοχο. Τσιγκάνοβιτς θα καταφέρει να κρατήσει την κατοχή για την ΕΘΑ. Νέα επίθεση για την ομάδα της Έγκομης. Φωνάζει ο κύριος Μίκλινιεξ εδώ μπροστά μας, γιατί δεν έγιναν σωστά τα box out. Εδώ το τρίποντο από τον Μασάμπα, δεν μπόρεσε ο Τσιγκάνοβιτς με το φόλο, ήταν άτυχος. Μπάλαν πήγε και βγήκε, γλίτωσε ο Απόλλωνας σε αυτή την περίπτωση και τώρα έχει την ευκαιρία να μειώσει ακόμα περισσότερο με τον Γκαγκαλούδη να οργανώνει. Σταμάτησε
Επίθεση 10 δευτερολέπτου. Παντούρης. Ωραία προσπάθεια του Παντούρη. Γκαγκαλούδης, σούτ αστοχή. Μπάλα πέφτει στον Εγκλίσκι, ο οποίος βγάζει ευθυνδιασμό. Μασάμπα έχασε, αλλά τουλάχιστον έσωσε. Χάσε το βηματισμό το Μασάμπα και σίγουρα ένα καλάθι. Γυρίζει μπαλά για την Έθα, ελεύθερο σούτ από τον Αναστασιάδη. Φαντάσου ότι έχει την ευθύνη για τον Γκαγκαλούδη. Σούτερ ο Γκαγκαλούδης τρίποντα από την γωνία και ο Μασάμπα βρέθηκε στην αντίπελη καλάθι για να κάνει ευθυνδιασμό. Η Έθα παίζει το παιχνίδι του Απόλλωνα ουσιαστικά μέχρι στιγμής. Νέα νεύρα από τον Γκαγκαλούδη. Γκίνε Γουότσερ έμεινε πολύ ώρα στον πάγκο για τον Απόλλωνα. Εφτά λάθη ήδη για τον Απόλλωνα, πάρα πολλά. Μόλις 2 για την Έθα. Αναστασιάδης. Πολύ γρήγορες κινήσεις από τον Μασάμπα, Αναστασιάδης. Μέσα στο Τσιγκάνοβιτς υπάρχει σφύριγμα. Και επιθετικό φάουλ από τον παίκτη της Έθα. Βλέπουμε εδώ το τράβηγμα του Τσιγκάνοβιτς στον Γκράφς. Μεγάλες μάχες κάτω από το καλάθι. Προηγουμένως έβγαλε τον Φόρτ ο κύριος Μικλίνιεξ. Ο Φόρτ που δεν φάνηκε μέχρι στιγμής. Γκαγκαλούδης, Γκράφς θα πάρει φάουλ. Από τον Τάτ. Εδώ ο Τάτ. Είναι το πρώτο του. Στο παρκέ δεν υπάρχει παίχτης με 2 φάουλ. Στον πάγκο είναι ο Watkins με 2 φάουλ. Από πλευράς Έθα ο Γκράφς είναι εύστοχος στην πρώτη βολή και είναι και ο πρώτος του πόντος στο παιχνίδι. Να πούμε ότι η Έθα με αυτό το φάουλ που έκανε συμπλήρωσε το 4ο ομαδικό σε αντίθεση με τον Απόλλωνα που δεν έχει κάνει κανένα φάουλ σε αυτά τα πρώτα 3 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα του δεύτερου δεκαλέπτου. Αρκετά σημαντικό. Το θέμα για τον Απόλλωνα να βάζει και τις βολές. Έβαλε μία στις 2 ο Γκράφς στο τελευταίο ταξίδι. Ο Τάτ θα περάσει κάτω από το καλάθι, βγάζει την μπάλα έξω, είναι μπρος πίσω ή έξω. Η μπάλα όπως και να έχει είναι για τον Απόλλωνα. Τρίτο λάθος στο παιχνίδι για την Έθα. Φεύγει ο Εγκλίσκι για να ξαναπεράσει ο Τσουπ. Και εδώ το τεχνικό δίδυμο του περσινού Ντάπολ. Αναστασιάδης, Κωνσταντινίδης με Λιβαδιώτη. Γκαγκαλούδης θα μπει, θα βγάλει στον Παντούρη. Δεν έκανε σου το Παντούρης.